Ο Τζάλαν στεκόταν δίπλα στο γραφείο, αναγκάζοντας τον εαυτό του να χαμογελάσει, αλλά η κόμπη του υδρότα στο μέτωπό του και τα ατιμέλητα μαλλιά του πρόδιδαν τον αλόφρονα πανικό που τόσο επίμονα προσπαθούσε να κρύψει. «Τι ψάχνεις?» ρώτησε απαλά. «Πολύ απαλά». Τα μάτια του τρεμόπαιξαν. «Απλώς κάποια φορολογικά έγγραφα». Η εταιρεία τα ζήτησε. «Φορολογικά έγγραφα». Πλησίασα, τα τακούνια μου να χτυπούν στο ξύλινο πάτωμα σαν αντίστροφη μέτρηση. Στο κάτω σιρτάρι του χρηματοκιβωτίου σου, η ανάσα του κόπηκε. Εγώ, απλώς τα αναδιοργάνωνα. Το χρηματοκιβώτιο είναι ένα χάος. Δεν ήταν, ψιθύρισα. Όχι μέχρι σήμερα. Μια τεταμένη σιωπή έπεσε. Κατάπιε. Τα μάτια του συνέχιζαν να κοιτάζουν τη βιβλιοθήκη, όπου ήταν κρυμμένο το χρηματοκιβώτιο, σαν ένας άνθρωπος που τρομοκρατείται μήπως κάποιος κλέψει ακριβώς το έγκλημα που μόλις είχε διαπράξει. «Τζάλαν», είπα ήρεμα, «τραβήξου». «Τι, γιατί», είπα, επανέλαβα, «τραβήξου». Η παγερή εξουσία στη φωνή μου τον πάγωσε στη θέση του. Για 3 χρόνια ήμουν ευγενική. Εξυπηρετική. Ήσυχη. Αλλά τώρα, κάθε συλλαβή έπασχε από ατσάλι. Έκανε ένα βήμα πίσω, το πρόσωπό του οχρό. Περπάτησα προς το ράφι και άνοιξα το κρυφό πάνελ. Το χρηματοκιβώτιο βρισκόταν εκεί, μικρό, μαύρο, διακριτικό, κι όμως η καρδιά κάθε προδοσίας που προσπάθησε να θάψει. «Άνοιξέ το», είπα. «Όχι». Τον κοίταξα στα μάτια. «Τότε θα το κάνω εγώ». Σκύβοντας, πληκτρολόγησα τα γενέθλια της μητέρας του, ο αγαπημένος σου κωδικός. Το χρηματοκιβώτιο άνοιξε αμέσως. Έσφιξε το σαγόνι του. Δεν τον είχε αλλάξει καν. Μέσα, τα έγγραφα ήταν διασκορπισμένα, σε αντίθεση με πριν. Είχε ψαχουλέψει τα πάντα. Αυτό που δεν αντιλήφθηκε ήταν ότι ήξερα ακριβώς πώς άφηνε τα πράγματα, μέχρι και τη γωνία των φακέλων. «Έψαχνε στο συμβόλαιο», είπα. Ο Τζάλαν δεν απάντησε. Η σιωπή ήταν αρκετή. Άπλωσα το χέρι και αφαίρεσα τον φάκελο που είχε σπρώξει προς τα πίσω. Αυτή τη φορά, ήταν αυτός που είχε προσπαθήσει να κρύψει πίσω από στίβες παλιών ασφαλιστικών εγγράφων. Το πλαστογραφημένο συμβόλαιο. Η συνιδιοκτησία. Η διανομή 50-50. Η υπογραφή που δεν ήταν δική μου. Τα χέρια μου έτρεμαν, όχι από φόβο, αλλά από κάτι πιο κοφτερό. Οργή. Προδοσία. Διάβγεια. Ο Τζάλαν έκανε ξαφνικά ένα βήμα μπροστά. «Άστρα, δώσε μου αυτό». Έκλεισα τον φάκελο ήρεμα. «Γιατί, σκοπεύει να τον κάψεις, ή να τον χάσεις?» Πάγωσε ξανά. «Δεν καταλαβαίνεις», είπε, η φωνή του τρέμοντας. «Αν το πας σε δικηγόρο, η καριέρα μου θα καταστραφεί. Οι γονείς μου θα συντριβούν. Θα τα καταστρέψεις όλα». «Όχι», είπα ήσυχα. «Εσύ τα κατέστρεψες όλα». Κατάπιε σκληρά. «Άστρα, σε παρακαλώ. Μπορούμε να το διορθώσουμε. Ξέρω ότι έκανα χάλια. Ξέρω ότι η Βάλαρη ήταν ένα λάθος το οποίο ξόδεψες $330,000, το στόμα του έκλεισε με δύναμη. Πλησίασα, με τον φάκελο στο χέρι μου. Ένα λάθος που πήγε στο Palm Springs. Ένα λάθος για το οποίο αγόρασες δώρα. Ένα λάθος το οποίο σχεδίαζες να δώσεις αυτό το σπίτι. Άστρα, πες μου την αλήθεια, Τζάλαν». Η φωνή μου χαμήλωσε, ψυχρή. «Σχεδίαζες να με πετάξεις έξω μετά το οικογενειακό ταξίδι?» Δεν απάντησε. Η σιωπή του έμπηξε βαθύτερα από κάθε ψέμα. «Εγώ?» Ψιθύρισε επιτέλους, «Χρειαζόμουν το σπίτι για το Μόρκας. Η κοπέλα του είναι έγκυος. Χρειάζονται ένα μέρος». Οι γονείς μου είπαν, γέλασα. Γέλασα τόσο δυνατά που σχεδόν λύγησαν τα γόνατά μου. «Οπότε, υποτίθεται ότι ήμουν τι?» είπα, με δάκρυα να καίνε καυτά. «Παράπλευρη απώλεια, μια προσωρινή ένικος, μια αναπληρώτρια μέχρι αδελφός να χρειαστεί στέγη». Άπλωσε το χέρι για να με αγγίξει, αλλά τραβήχτηκα πίσω. «Μη με αγγίζεις». «Άστρα, άκου, όχι». Η φωνή μου έσπασε σαν βροντί. «Εσύ άκου». Έσπρωξα τον φάκελο στην τσάντα μου και έκλεισα το φερμουάρ, ο ήχος να κόβει τον αέρα σαν λεπίδα. Τελείωσα με το να παίζω τον ρόλο της ανόητης, Τζάλαν. Τελείωσα με το να αγαπώ έναν άντρα που με χρησιμοποιεί. Τελείωσα με το να είμαι η νύφη που μπορεί να διατάζει η μητέρα σου. Τελείωσα με το να είμαι η σύζυγος που απατάς. Τελείωσα με το να χρηματοδοτώ μια ζωή όπου όλοι τρώνε εκτός από εμένα. Τα μάτια του άνοιξαν διάπλατα. «Πού πας?» «Μακριά». «Μακριά?» Άρπαξε το χέρι μου. «Άστρα, κανείς δεν θα σε πιστέψει».
Δεν έχεις τίποτα χωρίς αυτό το σπίτι. Δεν μπορείς να επιβιώσεις, τράβηξα το χέρι μου τόσο βία που σκόνταψε. Υπερεκτίμησες τον εαυτό σου, είπα, η φωνή μου θανατηφόρα ήρεμη. Και με υποτίμησες εμένα. Γύρισα και περπάτησα προς την πόρτα. Άστρα. Τα βήματά του βροντούσαν πίσω μου. Άστρα, σε παρακαλώ. Δεν κοίταξα πίσω. Στη σκάλα, φώναξε ξανά, η φωνή του ραγισμένη από έναν φόβο που δεν είχα ξανακούσει ποτέ. Τι περιμένεις να κάνεις, να με πολεμήσεις στο δικαστήριο? Έχω χρήματα. Έχω γνωριμίες. Η οικογένειά μου θα σε καταστρέψει. Σταμάτησα στο κάτω σκαλοπάτι. Τα χέρια μου έγιναν γροθιές. Τότε, γύρισα ελαφρά το κεφάλι μου, τόσο όσο χρειαζόταν για να δει τη φωτιά να μένεται στα μάτια μου. Τζάλαν. Είπα, δεν είμαι η αδύναμη γυναίκα που παντρεύτηκες. Και είσαι έτοιμος να μάθεις ακριβώς τι είμαι ικανή να κάνω. Άνοιξε το στόμα του για να διαφωνήσει, αλλά το διέκοψα. Και παρεμπιπτόντος. Τα μάτια του έτρεμαν. Τα έγγραφα που ψάχνεις, χαμογέλασα ψυχρά. Τα αντέγραψα όλα χθες. Το χρώμα έφυγε από το πρόσωπό του. Βγήκα από το σπίτι μου, ενώ ο Τζάλαν στεκόταν στην κορυφή της σκάλας, αναπνέοντας σαν άνθρωπος που παρακολουθεί τον κόσμο του να καταραίει. Και η πόρτα έκλεισε πίσω μου με την οριστικότητα μιας κήρυξης πολέμου. Στην άλλη άκρη της γραμμής, άκουσα τη φωνή της μητέρας μου να σπάει. Καημένο μου κορίτσι, πώς μπόρεσες να τα περάσεις όλα αυτά μόνη σου? Αφού έκλεισα το τηλέφωνο, το βάρος όλων έπεσε πάνω μου, έκλαψα ανεξέλεκτα στο πίσω κάθισμα του ταξί, συνειδητοποιώντας ότι η περηφάνεια με είχε κρατήσει μακριά από τη μοναδική στήριξη που δεν κλονίστηκε ποτέ, την οικογένειά μου. Το διαμέρισμα της Αρίνα ήταν μικρό, αλλά ζεστό. Έκανα ένα ζεστό ντους, ξάπλωσα στο κρεβάτι και επανεξέτασα όλα όσα είχα ανακαλύψει. Οι προδοσίες του Τζάλαν συσσωρεύονταν, απιστία, απόκρυψη περιουσιακών στοιχείων, πλαστά έγγραφα, ακόμη και η υπογραφή μου παραποιημένη σε ένα συμβόλαιο, με κάθε αδίκημα από μόνο του να μπορούσε να του κοστίσει ακριβά στο δικαστήριο. Ένα μήνυμα από αυτόν φώτισε το τηλέφωνό μου. Αγάπη μου, προέκυψε ένα απρόσμενο επαγγελματικό ταξίδι. Θα συναντήσω την οικογένεια απευθείας στο Palm Springs. Θα μιλήσουμε για το σπίτι όταν επιστρέψω. Χαμογέλασα ψυχρά, αρνούμενη να απαντήσω. Στο Facebook, εντόπισα την τελευταία ανάρτηση της Βάλαρη, ένα βραχιόλι τιφανιές και ένα αντρικό χέρι, το ρολόι του, αναμφισβήτητα δικό μου, που είχα χαρίσει στον Τζάλαν πέρυσι, έσωσα ένα στιγμιότυπο οθόνης και έκλεισα το τηλέφωνό μου, γνωρίζοντας πως αύριο ο πόλεμος θα κλιμακωνόταν και δεν θα υπήρχε έλεος. Το πρωινό φως φιλτραρίστηκε μέσα από τις λεπτές κουρτίνες. Είχα κοιμηθεί καλύτερα από μικρομετόνο, τι είχα κοιμηθεί εδώ και χρόνια. 3 αναπάντητες κλήσεις και ένα μήνυμα από τον Τζάλαν. Γιατί δεν απαντάς? Κλείδωσε την εξώπορτα. Χαμογέλασα, τον μπλόκαρα παντού, το ψυγείο της Αρίνα ήταν άδειο, όπως συνήθως, αλλά έφτιαξα καφέ, άνοιξα το φορητό μου υπολογιστή και ξεκίνησα να εκτελώ ένα σχέδιο, με πρώτο βήμα την εξασφάλιση των περιουσιακών μου στοιχείων. Ο κρυφός μου λογαριασμός διέθετε σχεδόν $60.000 άγνωστα στον Τζάλαν, ενώ ο κοινός μας λογαριασμός είχε $35.000, τα μισά από τα οποία θα μπορούσε θεωρητικά να διεκδικήσει. Πάγωσα προσωρινά τον κοινό λογαριασμό, διασφαλίζοντας ότι δεν θα μπορούσε να αγγίξει ούτε δεκάρα κατά τη διάρκεια του ταξιδιού του. Στη συνέχεια, ακολούθησε το σπίτι. Ακολουθώντας τη συμβουλή της Αρίνα, δήλωσα το συμβόλαιο ως χαμένο και ζήτησα αντίγραφο, προσθέτοντας μια απαγόρευση διάθεσης για την αποτροπή οποιασδήποτε συναλλαγής, με την ταυτότητά μου και ένα αντίγραφο του αρχικού συμβολαίου. Ο τοπικός υποθηκοφύλακας επιβεβαίωσε την αξίωσή μου, προς το παρόν, το σπίτι ήταν απρόσβλητο. Στη συνέχεια, δέχτηκα ένα τηλεφώνημα από μια μεσήτρια. Κάποιος είχε ήδη καταχωρήσει το σπίτι, ο Τζάλαν, φυσικά. Το συμβόλαιο έχει δηλωθεί ως χαμένο. Οποιαδήποτε συναλλαγή τώρα είναι παράνομη, την προειδοποίησα, κόβοντας τον πριν προλάβει να χειραγωγήσει ένα άλλο σύστημα, ειδοποίησα αμέσως όλες τις μεγάλες τράπεζες. Η Σαρίνα μου υπέδειξε να εξετάσω την πώληση του σπιτιού μόλις αποκατασταθεί η πλήρης ιδιοκτησία μου, και παρόλο που είχα ρίξει την ψυχή μου σε κάθε γωνιά του, οι αναμνήσεις ήταν πολύ τοξικές, οπότε συμφώνησα. Εκείνο το απόγευμα, έφτασαν οι γονείς μου και συνάντησα τον κύριο Τζέιμσον, έναν έμπειρο δικηγόρο, μαζί, εξετάσαμε όλα τα αποδεικτικά στοιχεία. Συμβίωση με τη Βάλαρη, πλαστά έγγραφα, διασπάθηση περιουσιακών στοιχείων, καστικά, η ενοχή του Τζάλαν ήταν ξεκάθαρη, και το σχέδιο ήταν να παγώσουμε τα περιουσιακά του στοιχεία, να καταθέσουμε αίτηση διαζυγίου και να απαιτήσουμε αποζημίωση. Τον εντοπίσαμε στο Palm Springs, όπου οι οικογενειακές του φωτογραφίες, που τις μοιράστηκε περήφανα διαδικτυακά, αποκάλυπταν ότι με είχε αποκλείσει εντελώς, παίρνοντας τη Βάλαρη ως οικογένειά του, τα χέρια μου έτρεμαν, αλλά παρέμεινα ήρεμη, μάζεψα τα υπάρχοντά μου από το σπίτι, πακετάροντας προσεκτικά, κάθε βιβλίο, πιάτο και ζευγάρι παπούτσια ήταν μια μικρή νίκη. Στη συνέχεια, μια τραπεζική υπάλληλος έφτασε, προσπαθώντας να συλλέξει έγγραφα για λογαριασμό του Τζάλαν, την οποία αναχέτησα, επικαλούμενη την αναφορά του χαμένου συμβολαίου και τις νομικές συνέπειες. Το σπίτι ήταν νομικά ασφαλές,
και έστειλα email στις μεγάλες τράπεζες και στις πιστωτικές εταιρείες, διασφαλίζοντας ότι δεν θα υπάρξει περαιτέρω παρέμβαση. Το σούρουπο, μεταφορείς φόρτωσαν τα κουτιά μου, ένα ενθύμιο παρέμεινε. Ένα ζευγάρι μαργαριταρένιο σκουλαρίκι από τη γιαγιά μου, επιτέλους ξανά στην κατοχή μου, κλειδώνοντας την πόρτα, ενημέρωσα τον θηρορό ότι όλες οι επικοινωνίες θα έπρεπε να περνούν μέσω του δικηγόρου μου. Το μήνυμα της Αρίνα επιβεβαίωσε, εγκρίθηκε η περιοριστική εντολή. Οι τραπεζικοί λογαριασμοί πάγωσαν. Δημοσιεύτηκε η ειδοποίηση χαμένου συμβολέου. Οι γονείς μου και εγώ μπορούσαμε επιτέλους να αναπνεύσουμε, ενώ μια κλήση από την Έμα, μια παλιά συμφοιτήτρια, άφησε να εννοηθεί μια νέα αρχή, μια ανώτερη θέση σε ένα γραφείο στη Σιγκαπούρη. Μία εβδομάδα αργότερα, στο γραφείο του κυρίου Τζέιμσον, οριστικοποιήσαμε την αίτηση διαζυγίου, τα αστικά και ποινικά στοιχεία ήταν αδιάσυστα. Ο Τζάλαν, μαθαίνοντας για την περιοριστική εντολή, επιχείρησε να επιστρέψει αεροπορικός αλλά δεν μπόρεσε να έχει πρόσβαση σε χρήματα, αρνήθηκα να κρυφτώ. Ο Τζάλαν τηλεφώνησε από έναν ακόμη αριθμό, οικετεύοντας, χειραγωγώντας, λέγοντας ψέματα. Όλα είναι μια παρεξήγηση, ψέλισε. Τον διέκοψα, θα σε δω στο δικαστήριο. Λίγο αργότερα, επιχείρησε να δημιουργήσει σκηνή στο σπίτι με τους γονείς του, απαιτώντας είσοδο. Ήρεμα, τους αντιμετώπισα, με τον φάκελο στο χέρι, το χαμένο συμβόλαιο, η πλαστογραφημένη υποθήκη, τα $330,000 που μεταφέρθηκαν στη Βάλαρη, όλα αποδεικτικά στοιχεία των εγκλημάτων του. Η πεθερά μου φώναζε ασυνάρτητα, ο πεθερός μου διαφωνούσε, αλλά ο κύριος Τζέιμσον τους υπενθύμησε ότι ο νόμος δεν ήταν προσυζήτηση. Ο Τζάλαν όρμησε πάνω μου από απελπισία, αλλά ο κύριος Τζέιμσον τον κράτησε πίσω. Οι απειλές για δολιοφθορά στην καριέρα και εκφοβισμό έπεσαν στο κενό. Κάθε έγγραφο, κάθε τραπεζική μεταφορά, κάθε φωτογραφία ήταν απόδειξη της απάτης του. Του έδωσα 3 μέρες, είτε να συμφωνήσει σε αμοιβαίο διαζύγιο, είτε να αντιμετωπίσει τις συνέπειες. Αρνήθηκε. Ξεκίνησε μια εκστρατεία δυσφήμισης. Συγγενείς τηλεφωνούσαν, αναρτήσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης υπενήσονταν ότι τον είχα αφήσει για έναν πλουσιότερο άντρα, καταγγελίες στο τμήμα ανθρώπινου δυναμικού στη δουλειά μου. Η Σαρίνα απάντησε με μια δημόσια δήλωση, εκθέτοντας την απιστία και την απάτη του. Το διαδίκτυο στράφηκε εναντίον του, ακόμη και η διπλοπρόσωπη συμπεριφορά της Βάλαρη αποκαλύφθηκε. Ένα βροχερό βράδυ, ο Τζάλαν και ο αδελφός του, Μόρκας, επιχείρησαν μια βίαιη αντιπαράθεση. Με μάτια κατακόκκινα και μεθυσμένος, με απείλησε. Ήρεμα, ενεργοποίησε έναν συναγερμό πανικού. Πρώην συνάδελφοι παρενέβησαν, συγκρατώντας τους μέχρι να φτάσει η αστυνομία. Ο νόμος ήταν επιτέλους στο πλευρό μου. Ο Τζάλαν με ρώτησε αν τον είχα αγαπήσει ποτέ. Ναι, αλλά τώρα δεν νιώθω τίποτα άλλο εκτός από περιφρόνηση, απάντησα. Η βροχή σταμάτησε. Η ηρεμία εγκαταστάθηκε. Το σπίτι, κάποτε φυλακή αναμνήσεων, θα πολλούνταν, και η ακρόαση του διαζυγίου περίμενε, η Σιγκαπούρη καλούσε για μια νέα αρχή. Μια κλήση από την αστυνομία αποκάλυψε ένα ακόμη επίπεδο δικαιοσύνης. Ο Τζάλαν είχε χρησιμοποιήσει το πλαστογραφημένο συμβόλαιο για να λάβει ένα δάνειο $120,000 κατά τη διάρκεια του ταξιδιού του. Τώρα ήταν εκτεθειμένος σε ποινικές κατηγορίες, αντιμετωπίζοντας φυλάκιση. Ο κύριος Τζέιμσον γέλασε, ο νόμος επιτέλους ισορροπούσε τις πλάστιγγες. Η αίθουσα του δικαστηρίου ήταν γεμάτη. Η προσοχή των μέσων ενημέρωσης ήταν έντονη, τα hashtags ήταν σε τάση. Ο Τζάλαν εμφανίστηκε καταβεβλημένος, τεφρός, φοβισμένος. Τα επιχειρήματα του δικηγόρου του κατέρευσαν μπροστά σε αδιάψευτα στοιχεία. Οικίες φωτογραφίες, τραπεζικές μεταφορές, πλαστογραφημένα συμβόλαια. Όταν η δικαστής το ρώτησε γιατί ενήργησε έτσι, η εξήγησή του, μια υποτιθέμενη προσπάθεια να βοηθήσει τον αδελφό του, ήταν αξιοθρήνητη. Η ετυμηγορία ξεπέρασε τις προσδοκίες. Διαζύγιο χορηγήθηκε. Το σπίτι απονεμήθηκε πλήρως σε εμένα. $330,000 επιστράφηκαν, το 70% των αποταμιεύσεών του μεταφέρθηκαν σε εμένα ως αποζημίωση, και τα νομικά έξοδα καλύφθηκαν. Η μητέρα του Τζάλα λιποθύμησε, οι δημοσιογράφοι κλικαρίσματα ασταμάτητα. Βγήκα στο φως του ήλιου, θριαμβεύτρια. Ο κύριος Τζέιμσον συμβούλεψε προσοχή. Ο Τζάλαν μπορεί να αντεπιτεθεί, αλλά ήμουν έτοιμη. Με την πρόταση εργασίας στη Σιγκαπούρη στο χέρι, πακετάρισα 2 βαλίτσες από 3 χρόνια γάμου. Μηνύματα συγχαρητηρίων κατέκλυσαν το τηλέφωνό μου. Η Σαρίνα έφτασε με σαμπάνια. Τσουγκρίσαμε στην ελευθερία μου, η γεύση γλυκιά στη γλώσσα μου. Τέλος, ένιωσα ασφαλής. Η νέα μου ζωή περίμενε. Σιγκαπούρη, ανεξαρτησία, μια καθαρή πλάκα. Και για πρώτη φορά μετά από χρόνια, ένιωσα ολοκληρωμένη, απαλλαγμένη από βάρη και σε έλεγχο. Έβλεπα πως χανόσουν, πως δεν ήσουν πλέον το άτομο που ήσουν, ψιθύρισε η Σαρίνα. Έσφιξα το ποτήρι μου και μερικές φορές αναρωτιόμουν πως μπορούσα να είμαι τόσο ανόητη. Τα σημάδια ήταν εκεί όλο αυτό τον καιρό. Γιατί τα αγνόησα, λόγω της αγάπης, χαζούλα. Η αγάπη είναι τυφλή, αναστέναξε η Σαρίνα. Αλλά επιτέλους, είχα ξυπνήσει.
Το επόμενο πρωί, τηλεφώνησε το κτηματομεσητικό γραφείο. Το σπίτι είχε πουληθεί για $1.250.000, $100.000 πάνω από την τιμή αγοράς. Η αγοράστρια ήταν μια ανήπαντρη μητέρα, την οποία έλκυσαν τα κοντινά σχολεία και το ανακαινισμένο στυλ. Θέλει να κλείσει το συντομότερο δυνατό. Θα λειτουργούσε αυτό για εσάς, ρώτησε διστακτικά ο μεσίτης. Κανένα πρόβλημα, είπα, νιώθοντας ανακούφιση να με κατακλείζει. Εκείνο το σπίτι, βαρύ από κακές αναμνήσεις, ήταν επιτέλους μέρος του παρελθόντος. Η υπογραφή του συμβολέου ήταν σύντομη. Αφού υπέγραψα, η κομψή νέα ιδιοκτήτρια έπιασε το χέρι μου. Άστρα, είδα τις ειδήσεις. Είσαι γενναία. Αυτό το σπίτι θα γεμίσει με αγάπη και γέλιο. Τα μάτια μου δάκρυσαν. Σας ευχαριστώ. Αυτό ακριβώς χρειάζεται. Επέστρεψα ακόμη μια φορά στο άδειο σπίτι. Ο ήλιος έμπαινε μέσα από τα παράθυρα, ζωγραφίζοντας χρυσές ρίγες στο πάτωμα. Τα δωμάτια ψιθύριζαν αναμνήσεις. Το σαλόνι όπου ο Τζάλαν είχε πετάξει το τραπέζι για ένα γεύμα, το γραφείο που περνούσε νύχτες υποτίθεται δουλεύοντας, αλλά ήταν σε κλίση με τη βάλαρη, το υπνοδωμάτιο που οι μεθυσμένες νύχτες είχαν αμαυρωθεί από εξαναγκασμό. Ωστόσο, υπήρχαν θράψματα ευτυχίας, η κουζίνα όπου είχα φιλοξενήσει ένα πάρτι για τους γονείς μου, η αυλή όπου το κρασί και το γέλιο έρεα με φίλους, ο κήπος όπου τα τριαντάφυλλά μου ανθούσαν κάθε χρόνο. Αντίο, ψιθύρισα, κλείνοντας απαλά την πόρτα. Αυτή τη φορά, δεν κοίταξα πίσω. Στην είσοδο της κοινότητας, έπεσα πάνω στο Μόρκας, τον αδελφό του Τζάλαν. Φαινόταν ισχνός, απελπισμένος. Άστρα, θα μπορούσε να μου δανείσεις χρήματα, ο αδελφός μου συνελήφθη, η αραβωνιαστικιά μου διέκοψε τον αραβώνα, και η μητέρα μου είναι στο νοσοκομείο. Τον κοίταξα. Ήρεμα, είπα, ξέρεις ότι ο αδελφός σου πλαστογράφησε την υπογραφή μου για να υποθηκεύσει το σπίτι για σένα, το πρόσωπό του έπεσε. Εγώ, δεν ήξερα από πού προήλθαν τα χρήματα. Εσύ και η οικογένειά σου είστε απίστευτοι, είπα, με το σαρκασμό να στάζει. Ο αδελφός σου είναι στη φυλακή, η μητέρα σου στο νοσοκομείο, ο γάμος σου ακυρώνεται, κάρμα. Επικεντρώσου στα δικά σου προβλήματα. Απομακρύνθηκα ενώ εκείνος φώναζε, Άστρα, είσαι ψυχρή. Ο αδελφός μου ήταν τυφλός που παντρεύτηκε κάποια σαν εσένα. Έκανα ένα τελικό αντίο με το χέρι, αφήνοντας τον πίσω. Πίσω στο διαμέρισμα, τελείωσα το πακετάρισμα. Το τμήμα ανθρώπινου δυναμικού της εταιρείας της Σιγκαπούρης είχε στείλει έναν οδηγό καλωσορίσματος, διέμα είχε ετοιμάσει μια λεπτομερή λίστα με τα απαραίτητα. Μια νέα ζωή καλούσε. Εκείνο το βράδυ, οι γονείς μου με βιντεοκάλεσαν. Μαμά, μπαμπά, δεν είμαι παιδί, γέλασα. Η Σιγκαπούρη είναι απίστευτη. Δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Δάκρυα κυλούσαν στο πρόσωπο της μητέρας μου. Είσαι το μικρό μας κορίτσι. Να προσέχεις τον εαυτό σου. Θα το κάνω, τους διαβεβαίωσα. Η Σαρίνα τηλεφώνησε. Άστρα, ο Τζάλαν ομολόγησε. Ο εισαγγελέας ζητάει 3 χρόνια. Ο δικηγόρος του θέλει να σε δει μια τελευταία φορά. Όχι, είπα σταθερά. Δεν έχουμε τίποτα να συζητήσουμε. Γέλασε, αλλά η φωνή της έσπασε. Να με καλεί συχνά. Μην ξεχάσει τους φίλους σου όταν γνωρίσεις ένα νέο φίλο. Χαμογέλασα αχνά. Είσαι η καλύτερη μου φίλη. Μόλις τακτοποιηθώ, θα σε καλέσω στη Σιγκαπούρη. Εκείνο το βράδυ, πακετάρισα την τελευταία βαλίτσα. Αύριο, θα βρισκόμουν 30.000 πόδια πάνω από τον κόσμο, πετώντας προς μια νέα ζωή. Ο πόνος, η προδοσία, ο αγώνας, η αφύπνιση, τα τελευταία 3 χρόνια πέρασαν σαν φλά στο μυαλό μου. Θυμήθηκα ένα απόφθεγμα. Τα δάκρυα πρέπει να τα σκουπίσεις μόνη σου, τους πόνους πρέπει να τους αντέξεις μόνη σου. Αλλά μόλις τους ξεπεράσεις, βρίσκεις μια καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Αύριο, θα ξαναγεννιόμουν. Το αεροδρόμιο Τσέιντζι έσφιζε από κίνηση. Η Έμα, κρατώντας μια πινακίδα με το όνομά μου, με υποδέχτηκε. Είχαμε να βρεθούμε 3 χρόνια. Τα μαλλιά της ήταν κοντά, το επαγγελματικό της κοστούμι άψογο, το χαμόγελό της ακτινοβόλο. Καλώς ήρθες στη νέα σου ζωή, είπε, αγκαλιάζοντας με σφιχτά. Η Έμα με βοήθησε να τακτοποιηθώ σε ένα διαμέρισμα κοντά στο γραφείο και με σύστησε στο αυθεντικό μπακούτο. Με ρώτησε διακριτικά για το διαζύγιό μου. Συνόψισε εν συντομία. Τι καθήκεις? Πρέπει να σαπίσεις στη φυλακή. Χαμογέλασα. Όμικρο με τόνο τι ανήκει στο παρελθόν, ανήκει στο παρελθόν. Τώρα κοιτάζω μπροστά. Η δουλειά ήταν απαιτητική, συναρπαστική και απορροφητική. Ως διευθύντρια μάρκετινγκ για την περιοχή Ασίας Ειρηνικού, διαχειριζόμουν την προώθηση της επωνυμίας σε πολλές χώρες. Κάθε μέρα ήταν γεμάτη. Έναν μήνα αργότερα, ο κύριος Τζέιμσαν έστειλε ένα email.
Ο Τζάλαν είχε καταδικαστεί σε 3 χρόνια για πλαστογραφία και απάτη, το διαζύγιο είχε εκτελεστεί, διαποταμιεύσεις είχαν μεταφερθεί στο λογαριασμό μου, η Βάλαρη έπρεπε να επιστρέψει μέρος των χρημάτων. Ένα απόκομμα εφημερίδας κοσμούσε το email. Το Blitz διαζύγιο της συζύγου μετά την απάτη πλαστογραφία συμβολέου του συζύγου. Το έκλεισα ήρεμα, χωρίς να νιώθω τίποτα. Παρακολούθησα ένα εταιρικό πάρτι σε γιότ στον κόλπο της Μαρίνας. Η νυχτερινή θέα της Σιγκαπούρης έλαμπε με φώτα. Ο Τζάκσαν, ανώτερος διευθυντής μάρκετινγκ, ύψωσε το ποτήρι του σε μένα. Άστρα, άφησες μια σημαντική θέση στην Ισπανία γαμαγιώτα, αυτό. Πολύ γενναία. Χαμογέλασα σιωπηλά. Δεν ήξερε ότι δεν είχα έρθει μόνο για την καριέρα, αλλά για να δραπετεύσω από ένα οδυνηρό παρελθόν. Πέρασαν 3 μήνες. Η ζωή στη Σιγκαπούρη έγινε ρουτίνα. Δουλειά, φίλοι, μικρές χαρές. Η Σαρίνα ήταν σταθερή μου εμψυχότρια. Έπειτα, ένα πρωί, χτύπησε το τηλέφωνό μου από έναν άγνωστο αριθμό του Λος Άντζελες. Παρακαλώ, Άστρα Μίλαρ, αδύναμη, τρεμάμενη γυναικεία φωνή. Ήταν η μητέρα του Τζάλαν. Τι θέλετε, ρώτησα ψυχρά. Άστρα, έκανα λάθος. Σε παρακαλώ, συγχώρεσε τον Τζάλαν. Είναι άρρωστος στη φυλακή. Τι διέκοψα. Δεν είστε η μητέρα μου. Είναι εκεί που ανήκει. Μην επικοινωνήσετε ξανά μαζί μου. Ο κύριος Τζέιμσαν διερεύνησε την παραβίαση και υποσχέθηκε νομική ενέργεια. Η ζωή επανήλθε στην ηρεμία. 2 εβδομάδες αργότερα, το LinkedIn χτύπησε. Iris Jones, επικεφαλής ανθρώπινου δυναμικού για τον όμιλο XG, προσφέροντας μια θέση διευθύντριας μάρκετινγκ στη ΣΥΠΑ, απάντησε ευγενικά, αβέβαιη. $250,000 ετησίως, δικαιώματα προαίρεσης μετοχών, αναφορά απευθείας στον διευθύνοντα σύμβουλο. Δίστασα, έφευγα τρέχοντας ή ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω το παρελθόν. Μετά από 8 μήνες στη Σιγκαπούρη, αποφάσισα να επιστρέψω. Η Έμα, αν και λυπημένη, κατάλαβε. Ακολούθησε την καρδιά σου. Η Σιγκαπούρη θα είναι πάντα εδώ. Πριν φύγω, η Σαρίνα μοιράστηκε πικάντικα νέα. Η Βάλαρη είχε απατήσει τον Τζάλαν και είχε φύγει με τα υπόλοιπα χρήματα. Ένιωσα μόνο μια παράξενη μελαγχολία. Κάρμα, ίσως. Προσγειώθηκα στο Λος Άντζελες, ο ήλιος του Οκτωβρίου ζέστανε το πρόσωπό μου. Το μήνυμα καλωσορίσματος της Άιρις ανέφερε ένα πάρτι για την εταιρεία το επόμενο βράδυ. Στο εστιατόριο του 80ου ορόφου του ουρανοξύστη, ο διευθύνων σύμβουλος, κύριος Τζόνσον, μου έσφιξε το χέρι. Η υπόθεση διαζυγίου σας είναι μια μελέτη περίπτωση στην τάξη μας στον MBA. Χαμογέλασα, έκπληκτη. Ο προσωπικός μου πόνος ήταν τώρα ένα παράδειγμα στρατηγικής και ανθεκτικότητας. Η καθηγήτρια Έλανερ Τόμψαν, ακαδημαϊκός νομικής, επένεσε το ενστικτώδες μου θάρρος και τη δύναμη του νόμου στην προστασία των δικαιωμάτων. Μια νεαρή ασκούμενη με πλησίασε, με δάκρυα στα μάτια. Η ιστορία σας μου έδωσε το κουράγιο να φύγω από μια τοξική σχέση. Με χτύπησε, ο πόνος μου είχε γίνει φάρος. Εκείνο το βράδυ, δεν μπορούσα να κοιμηθώ, κοιτάζοντας τα φώτα του Λος Άντζελες. Μέσα σε έναν χρόνο, είχα μεταμορφωθεί, από μια σύζυγο που δεν σεβόταν κανείς σε ανώτερο στέλεχος, από θύμα σε παράδειγμα. Το φόρουμ για την ημέρα της γυναίκας πλησίαζε. Ετοίμασα μια ομιλία, η πορεία της προσωπικής επανεφεύρεσης για τις γυναίκες, από το σπίτι στον επαγγελματικό κόσμο. Μίλησα για την ανάκτηση της αξίας, του θάρρους και της ηγεσίας. Το κοινό ξέσπασε σε χειροκροτήματα. Οι γονείς μου, παρόντες, έκλαιγαν σιωπηλά. Ο Τζάλαν εμφανίστηκε, προσπαθώντας να τρυπώσει με μια ανθοδέσμη. Η ασφάλεια το σταμάτησε. Οικέτευσε, παρακάλεσε για μια ευκαιρία. Παρέμεινα ήρεμη. Φύγε. Σου εύχομαι τα καλύτερα, αλλά μην επιστρέψεις. Τον συνόδευσαν έξω, με τους ψιθύρους να με ακολουθούν σαν ηχό. Μετά από εκείνο το βράδυ, ο Τζάλαν εξαφανίστηκε. Η ζωή, μόνο δική μου, προχώρησε. Οι ευκαιρίες πολλαπλασιάστηκαν. Συνεντεύξεις, τηλεοπτικά σχόλια, προτάσεις για βιβλίο. Η εταιρεία με διόρισε διευθύντρια του Κέντρου Γυναικείας Ηγεσίας και μου χορήγησε δικαιώματα προαίρεσης μετοχών. Αγόρασα ένα διαμέρισμα στο Λος Άντζελες. Η Σαρίνα τσουγκρίσε μαζί μου μέσω βίντεο. Τώρα είσαι μια αληθινή νικήτρια. Αγάπη, η δουλειά μου είναι η αγάπη μου, γέλασα. Τα απομνημονεύματα Rebirth, αναγέννηση, περίμεναν την εκδοσή τους. Η απάντησή μου μέσω email. Πιστεύω στην αγάπη, αλλά πιστεύω περισσότερο στον εαυτό μου. Η αληθινή ασφάλεια προέρχεται από την αυτοπεποίθηση. Έξω, το μισοφέγγαρο αναδιόταν σιωπηλά, βάφοντας τον κόσμο με ασημένιο φως.